Καλησπέρα σε όλους, Tiger εδώ και σήμερα παίζουμε survival hardcore. Hardcore είναι γρήγορα, όχι survival. Και αυτή είναι μια νέα σειρά στο κανάλι, καθώς θέλω να υπάρχει λίγο περισσότερο υλικό, να έχω περισσότερα βίντεο να κάνω και όλα αυτά, και έτσι αποφάσισα να κάνω μια καινούργια σειρά η οποία θα είναι Minecraft Hardcore. Και θα σας εξηγήσω λίγο στο πρώτο βίντεο κάποια πράγματα για το hardcore. Δηλαδή, είναι κανονικά survival, το ίδιο πράγμα, ακριβώς δεν αλλάζει τίποτα. Απλά άμα πεθάνεις δεν ξαναγεννιέσαι. Δηλαδή αντί να πεθάνεις και σου βγάλει κανονικά survival respawn, εδώ σου βγάζει delete world. Δηλαδή να διαλάσεις, να διαγράψεις, να διαλάσεις, τίποτα. Να διαλύσεις το server. Αυτό. Διαγραφή. Αυτό. Εντάξει, τέλος πάντων. Ας ξεκινήσουμε λίγο. Θα παίξουμε λίγο έτσι. Αυτό δεν ξέρω πότε ανεβαίνει. Κάθε εβδομάδα θα ανεβαίνει λογικά και από αυτή τη σειρά. Απλά πιστεύω ότι αυτή θα έχει πιο ενδιαφέρον. Δηλαδή οι άλλοι εντάξει είναι. Κάνεις βίντεο, παίζεις survival, τις πεθαίνεις και μετά ξαναγεννιέσαι. Τέλος πάντων. Όμως αυτή άμα έχει ενδιαφέρον, δηλαδή πρέπει να προσέχεις, να είσαι προσεκτικός, μην πεθάνεις. Δεν πεθάνεις, μετά δεν ξαναγεννιέσαι και δεν γράφει το server. Και ναι, αυτό πάνω κάτω αυτά είναι. Δεν έχει καμία διαφορά με survival, είναι σχεδόν το ίδιο. Για την ακρίβεια το ίδιο είναι, απλά αν πεθάνεις αυτό. Ωραία. Και θα ξεκινήσουμε λίγο, θα κάνουμε τα βασικά πραγματάκια, survival, ξανά από την αρχή. Μια ακόμη νέα αρχή. Ξεκινάει στο κανάλι. Αυτό και γι' αυτό είναι πάρα πολύ δυνατά η μουσική, γιατί ποια μουσική μου, η φωνή. Και ήθελα να υπάρχει έτσι να έχει ένα ενδιαφέρον πια έτσι λίγο τα βίντεο. Γιατί όχι τα ίδια συνέχεια, γιατί δεν έχει τέτοιο ανάτοστο. Ωραία. Ήθελα να έχει ένα ενδιαφέρον έτσι, όχι όλη την ώρα survival games, κάπως και όλα έτσι με τη σειρά. Πιο πολύ με τη σειρά που έπαιζα μόνο survival βίωση, ήθελα να υπάρχει κάτι ακόμη. Και έτσι είπα θα κάνω hardcore. Ωραία. Επίσης, είχα πει στο προηγούμενο επεισόδιο το οποίο ανέβηκε στο Survival Games. Τώρα είναι μια μέρα μετά από το Survival Games. Είχα πει ότι θα βάλω στις πληροφορίες στο description από το κανάλι κάποια πραγματάκια, τις σειρές που υπάρχουν και τις έβαλα. Και τώρα λογικά θα βάλω και αυτή τη σειρά. Ωραία, τι μας λείπει, αυτό και το pickaxe που τον έκανα. Ωραία, και μας μένει και ένα wood. Παπ. 3, 4, ok. Τώρα τι άλλο θέλω wood, αρκετό wood. Και ο στόχος αυτής της σειράς δεν είναι κάποιος συγκεκριμένος, απλά πρέπει γρήγορα να τα κάνω όλα με προσοχή πάντα και να πάω να σκοτώσω τον δράκο, και αυτός είναι ο κύριος στόχος. Δηλαδή το άλλο survival επιβίωση με τον Tiger που είναι, απλά προσπαθείς, απλά κάνω build και έτσι περνάω την ώρα. Απλά εδώ πέρα πρέπει να δώσεις περισσότερη σημασία, να είσαι πιο προσεκτικός και όλα αυτά. Και ο στόχος είναι μόνο να σκοτώσεις τον δράκο, γιατί είναι πιο δύσκολο υποτίθεται και φοβάσαι με πεθάνεις και όλα αυτά. Εντάξει, εννοείται είναι πολύ δύσκολο να πας στον δράκο και να πεθάνεις μετά τέλος. Και να πεθάνεις στον δράκο και να μην σκοτώσεις και να ξενερώσεις. Να αφήσουμε πολύ λίγο. Και έχω πολύ λίγο wood, θα μαζέψω κι άλλο, και όπως βλέπω έχει κότες που μπορούν να κάνουν και φάρμες. Να σου πω ένα πολύ καλό σημείο. Όπως βλέπετε έχει πίσω μου και θάλασσα, μπορούμε να χτίσουμε και εκεί πέρα. Ωραία. Αυτά τα βίντεο δεν ξέρω πόσα λεπτά βγαίνουν, κάνω 20 λεπτά λογικά, όπως και αυτό, όπως και τα επιβίωση. Ωραία. Ωραία. Μαζέψω όλο το wood από εδώ. Καθαρίσω όλη την περιοχή αυτή εδώ πέρα, γιατί μπορεί και εδώ να χτίσει το σπίτι μου. Σε αυτό το επεισόδιο δεν ξέρω, μα λογικά θα πάω να αρχίσουμε λίγο mine. Εγώ παλιά επίσης πίστευα ότι το hardcore είναι ότι άμα χάσει μια καρδιά δεν ξαναγεμίζει σαν UNC, τέτοια φάση. Αλλά δεν είναι έτσι, είναι απλά άμα πεθάνεις διαλύεται ο κόσμος. Αυτό. Και γι' αυτό θα έπαιζα και πιο παλιά, θα ξεκινούσα αυτή τη σειρά, αλλά τώρα έμαθα ότι το hardcore είναι έτσι τέτοια φάση, αλλά τέλος πάντων εντάξει. Ωραία, το πάρω και αυτό. Έτσι. Α, ξέχασα να πω. Ωραία, τις κότες. Sorry κότα. Α, είμαστε 9 για spam click.
Έλα εδώ. Ωραία. Επίσης, φτάσαμε τον πρώτο στόχο του καναλιού. Δεν ψηφούς. Φτάσαμε τον πρώτο στόχο του καναλιού, ο οποίος πρώτος στόχος του καναλιού είναι 50 subscribers. Και εμείς τους φτάσαμε. Μπαμ! Κάτω. Ωραία. Και φτάσαμε, ναι, 50 subscribers. Αυτή τη στιγμή έχω 52 νομίζω. Τέλος πάντων, και ευχαριστώ πάρα πολύ, έτσι που ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Και μετά ο δεύτερος στόχος είναι 100. Καλά, αν φτάσουμε 100 subscribers, είχα πει κιόλας ότι θα γίνει facecam. Θα έχω και vlog, θα αρχίσω και αυτά τα πράγματα. Από όταν φτάσουμε 100 subscribers. Θα αρχίσω να χρησιμοποιώ πιο συχνά σε όλο το βίντεο. Θα έχω facecam, να βλέπετε το πρόσωπό μου κάπου αριστερά δεξιά στη γωνία και να βλέπετε και το παιχνίδι. Ναι, πιστεύω αυτό είναι πολύ καλύτερο. Δίνει ένα άλλο ενδιαφέρον στο παιχνίδι και στο βίντεο. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Ωραία. Αυτά πιστεύω, έχω αρκετό wood για να κάνω το mark και για να ζήσω λίγο. Ωραία. Κυριολεκτικά είχα δει ένα YouTuber που έπαιζε έτσι hardcore και πέθανε στο πρώτο επεισόδιο, στα πρώτα 40 δευτερόλεπτα. Και ναι, πιστεύω εμείς να ζήσουμε λίγο παραπάνω. Και κάτι από αυτή η φωνή μου. Εντάξει, πεθαίνω εδώ πέρα. Πέθανε και όπως βλέπω έχει και τέτοιο εδώ πέρα. Έχει coal, το οποίο θα το χρειαστώ. Ωραία. Εσείς φύγετε. Ωραία. Από όλα τα, όπως βλέπετε, είμαστε εντάξει. Από wood. Αυτό φύγε. Εντάξει, φαγητό δεν έχουμε σχεδόν καθόλου, τέλος πάντων. Μαζέψω το λίγο το coal από εδώ. Και θα πάω να μαζέψω μετά και φαγητό. Και κάτι έχει πάθει η φωνή μου τη στιγμή και δεν μπορώ να μιλήσω. Ωραία. Δεν είναι ωραία. Κοντεύω να πεθάνω, δεν ξέρω γιατί είναι πρωί και η φωνή μου είναι κάπως έτσι πιο γεμάτη, πιο μπάση κάπως. Τέλος πάντων. Λέω πολλές φορές τέλος πάντων. Πρέπει να το κόψω. Ωραία. Και όπως βλέπετε με μειώνει το φαγητό τώρα, πρέπει να πάω να βρω φαγητό οπωσδήποτε και να κάνουμε φάρμες. Ωραία. Πρέπει να μαζέψω και λίγο τώρα που είμαι εδώ πέρα να μαζέψω το πράγμα εδώ πέρα, αυτό τι είναι. Την πέτρα. Από εδώ. Και λογικά εδώ θα γίνει το mine μας. Από εδώ θα κατεβούμε κάτω. Το πρώτο επεισόδιο mine ήταν, εντάξει. Τα υπόλοιπα δεν πιστεύω να δεν θα ασχοληθώ πολύ με. Πω η φωνή μου είναι τέρμα χάλια, ρε. Τέρμα χάλια. Δεν πάει άλλο. Ωραία, συγγνώμη, αλλά εντάξει, θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Ναι, τι ήθελα να πω, ότι ήθελα κάτω. Ότι στο πρώτο επεισόδιο θα κάνουμε mine. Γιατί, όχι, έλεγα ότι δεν πρέπει να ασχοληθώ πάρα πολύ με το build. Γιατί ποιος ο σκοπός, ο στόχος είναι να πάω στο δράκο και να τελειώνει τη σειρά. Και, ναι, άμα καταφέρω να πάμε στο δράκο, γιατί είμαι τόσο ό,τι να είναι που μπορεί να πεθάνω και το δεύτερο επεισόδιο εγώ, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάρω το wood, ποιο wood μωρέ. Νυχτώνει, πέφτει νύχτα στο παλέμο, βλέπουμε εδώ πέρα τώρα. Ωραία. Και πρέπει να προχωρήσω λίγο να βρω κανένα πράγμα εδώ να φάω, γιατί δεν βλέπω να το βγάζουμε τη νύχτα. Και το έχω στο hard. Ναι, είναι hard. Ωραία, δηλαδή πεθαίνεις και από φαγητό. Τέλος πάντων, άμα καταφέρω να μείνω Sugar Games, ωραία, θα τα χρειαστούμε για enchant table και όλα πρέπει να τα κάνουμε πολύ γρήγορα, πιστεύω, όλα. Δηλαδή enchant table κατευθείαν, book, φτιάχνουμε, εδώ μένουμε για μία μέρα και φτιάχνουμε πράγματα, βιβλιοθήκες και μετά κατευθείαν nether, φίλτρα και end. Για τη μία, στο πρώτο επεισόδιο. Κάνω 24 ώρες επεισόδιο. Και τέλος πάντων. Άμα βρω και γελάδες, μη τρέχεις, γιατί άμα τρέχεις μειώνεται τέτοιο. Όπου βλέπω να μην έχει τίποτα από φαγητό εδώ πέρα και θα πρέπει να φύγουμε. Πάμε για mine όλο το βράδυ και θα φύγουμε. Ωραία. Πρέπει να προσέχουμε, είναι ένα 9 και είναι αρκετά δύσκολο τώρα.
Ωραία, πάμε κάτω γιατί δεν μας βλέπω καθόλου καλά. Επίσης, όπως είδα survival games το βίντεο που έκανα μαζί με τον Greek Gamer, είδα ότι σας άρεσε, καθώς είχα και πολλά like και αρκετά views. Ωραία, ευχαριστώ και επίσης που ασχοληθήκατε και γράψετε στα comment κάποια πράγματα, γιατί αυτό θέλω να βλέπω ότι είστε active views, δηλαδή να γράψετε στα comment, ναι, γεια σου, αυτό, πείτε τι κάνετε, δεν ξέρω, δεν με νοιάζει, πείτε κάτι, όχι δεν με νοιάζει τι κάνετε, δεν με νοιάζει τι θα γράψετε ό,τι να είναι, απλά να γράψετε κάτι στα comment, αυτό. Οκ, θα κατεβούμε strip mine οπωσδήποτε, γιατί δεν μας βλέπω καλά να κατεβαίνουμε. Για mine ακόμη δεν είμαστε για κανένα λόγο, για κανένα όμως λόγο. Δεν να πάω τώρα. Ωραία. Iron. Ωραία. Τι ωραίο mine. Κοίτα πόσο στρόγγυλο είναι. Κοίτα πόσο... Ωραίο. Το καλύτερο mine που έχω βρει ποτέ. Δεν έχει τα πάντα αυτά που θέλω, είναι ακριβώς αυτά που χρειάζομαι αυτή τη στιγμή. Iron και coal, τίποτα άλλο. Μια χαρά. Και επίσης δεν πρέπει να μου τελειώνουν όλες οι καρτές. Πρέπει πρώτα να περιμένω να μειωθούν το hunger και μετά να τρώω. Γιατί γεμίζει 3 hunger νομίζω το ένα κοτόπουλο. Ωραία. Να πάρω όλο το coal για το χρηστό. Και ναι, ωραία. Άμα βρούμε και κανένα διαμάντι σήμερα, άμα προλάβουμε για την ακρίβεια, να τα κάνουμε όλα αυτά. Ωραία. Όχι, έχει πολύ iron. Καλό αυτό. Αυτό είναι καλό. Ωραία. Όπως βλέπω έχει πάρα πολύ iron και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης ευτυχώς που δεν μειώνεται το hunger τόση ώρα και μένει. Έχουμε βρει πόρους iron. Ωραία. Έτσι. Έχουμε βρει 13 iron από τώρα. Εντάξει. Ωραία. Και πρέπει να φτιάξω τη βάση μου εδώ. Όχι, δεν πρέπει εδώ γιατί έχω ξεκινήσει ήδη αλλού. Από πού ήρθα? Ρε! Ρε, από πού ήρθα? Από εδώ δεν ήρθα. Ναι. Είμαι ό,τι να είναι, ρε. Καλά. Χάθηκα. Όχι, πολύ iron, πολύ καλό αυτό. Ωραία. Ωραία, το πάρουμε τέλος πάντων. Έχασα εκεί που είχα τα πράγματά μου. Πού ήρθα? Πού είμαι? Ποιος είμαι? Τι κάνω εδώ πέρα? Τι φάση? Ρε, κάτσε λίγο τώρα. Ήρθα από ψηλά. Όχι, να το ρε. Είμαι deep χάζος. Καλά. Οκ, τέλος πάντων να φάμε το πρώτο κοτόπουλο. Μας μένουν άλλα 2. Ωραία. Είμαστε καλά, είμαστε πολύ καλά ξεκινήσαμε. Έχουμε βρει τέρμα iron. Πόσα? 20 iron. Μπορούμε να κάνουμε το ένα set iron μονοπλία. Έχει κι άλλο εκεί. Ωραία. Κάνω πρώτα ένα pickaxe για διαμάντια. Εννοείται πάντα pickaxe. Πρώτα. Και ναι. Ωραία. Ωραία. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Εδώ θα το κλείσω αυτό, μην πέσουμε μέσα στην τρύπα εδώ πέρα. Θα βάλω και ένα torch. Ωραία, αυτό το πάρω μαζί μου. Αυτό το θέλω. Αυτό πάρτο για όπως το χρειαστούμε μετά. Αυτό εδώ, αυτό. Το chest πάρτο. Εσύ φύγε. Ωραία, πάρτε και αυτά μαζί σου. Και θα χρειαστώ αυτό για την ακρίβεια κάτω.
όλο έτσι. Κάνω δύο pickaxe, γιατί πιστεύω pickaxe μόνο αυτά αξίζουν. Εντάξει, αυτό. Και θέλω και torch. Κάνει και λίγα torch και είμαστε εντάξει. Ωραία, πάμε κάτω τώρα. Να συνεχίσουμε το mine. Και μετά θα βγούμε έξω για να ούξο. Γιατί μου ήρθε αυτό στο μυαλό τώρα να τα βγούμε ούξο. Όξο. Φίλε, όξο. Είναι πολύ παράξενο, δεν ξέρω. Όξο. Θα βγούμε όξο. Τέλος πάντων, εντάξει, τι λέω μόνο. Και ναι. Ωραία, τι άλλο έχει από εδώ πέρα. Το έχω πάρει όλο. Δεν έχει αφήσει τίποτα. Κατεβούμε προς τα κάτω. Για strip mine. Το strip είναι απλά να σκάβεις με έτσι τρύπες μες στο βουνό και να ψάχνεις για ορυκτά. Ωραία. Θα μου σπάσει το pickaxe. Ωραία. Μπαμ. Α, είναι 9. Μπορώ να βάλω. Όπου παίζω συνέχεια ένα 8 τώρα για Survival Games και Skywars με φίλους και ξεχνιέμαι γιατί παίζω με ένα 8 εκεί. Και έχω ξεχάσει την 9. Και αυτό γιατί το έχω ανοιχτό. Ωραία. Και άλλο iron. Κομπλέ, είμαστε full iron μονοπλία. Και iron. Το που δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ. Τέλος, θα κλείνω το βίντεο, τέλος, γεια σου ιδέα. Όχι. Ωραία. Και θα είμαι γεμάτος iron tools από τα εργαλεία και iron μονοπλία. Ωραία. Αφού το κάνουμε όλα αυτά τώρα για πάρουμε. Κοίτα πόσο iron έχει ρε. Μπαμ, εδώ, βάλω το γι' αυτό. Κοίτα εδώ iron. Παίζουμε UNC και δεν τα βρίσκουμε και τώρα. Τέλος πάντων, εντάξει, φλάκα. Είναι πιο σημαντικό εδώ πέρα αυτό. Ωραία, πάμε να το ψήσουμε και αυτό γιατί. Ωραία, και ευτυχώς δεν μειώνονται πάλι τα hacker γιατί. Βάλτε και αυτό εδώ. Ωραία, πήρα achievement aqua, τέτοιο αυτό. Aqua hardware. Ωραία. Αυτό. Το παντελόνι. Και κάνε και ένα pickaxe εδώ πέρα για τα diamond. Και είσαι κομπλά. Τι κάνω ρε. Έχω το. Κρατάω στο έτσι στο χέρι μου τα torch και μόλις το δεξί κλικ ανοίγει. Ωραία. Έλα να πάρει τα torch. Βγάλτε. Ωραία, πάμε προς τα κάτω σιγά σιγά. Έτσι να συνεχίσουμε το mine. Πόσο μας έμειναν, μας έχει μείνει μόνο το κράνος και είμαστε τελειωμένοι από την πανοπλία. Πολύ καλά. Αυτό το βίντεο τώρα το γυρνάω. Σήμερα είναι Δευτέρα, χθες ανέβηκε το άλλο βίντεο, Survival Games. Δευτέρα δηλαδή θα ανεβεί αυτό Τρίτη, εσείς Τρίτη πρωί θα έχει ανεβεί. Ωραία. Και συνήθως θα βλέπετε πρωί ανεβαίνουν γιατί κάτι σε 9 εκεί, 8 η ώρα που ξυπνάω για το σχολείο. Το βάζω από την προηγούμενη μέρα το βράδυ να ανεβαίνει και μετά απλά το πατάω δημοσίευση το πρωί και ναι, αυτό. Και πιστεύω έτσι θα είναι, έτσι είναι πολύ καλά, γιατί έτσι με βολεύει και εμένα να τα κάνω. Ξυπνάω πριν το σχολείο και το δημοσιεύω και όλα κομπλέ. Και ανεβαίνω, το βλέπετε εσείς και όλα αυτά, εντάξει. Δεν συνεχίζω, έχουμε φτάσει. Ok, mine. Πώς λέει αυτό. Να κατεβούμε, αξίζει να κατεβούμε. Αξίζει. Και gold. Εντάξει, το gold μπορούμε να το κάνουμε τίποτα. Ναι, ωραία. Τέρμα iron, τέρμα coal. Πάρα πολύ πράγματα. Ωραία, πάρα πολύ πράγμα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει τα πάντα. Και σήμερα το επεισόδιο αυτό θα κάνουμε έτσι. Λογικά δεν θα βρούμε διαμάντια, θα μαζεύουμε coal και iron, τίποτα άλλο. Και gold που είδαμε πριν. Και πάμε πάρουμε κι άλλο man, συνεχίζει κι άλλο. Άντε. Άντε, τι είναι αυτό. Τι ήταν αυτό το άντε τώρα. Παππούς μιλάει έτσι. Άντε. Οκ. Πάρω και από εδώ το coal και το iron. Πολύ iron, πάρα πολύ iron έχει. Κοιτάω εδώ. Τώρα στη χέρι.
Εντάξει, το Iron απλά για τώρα πανοπλία έχουμε κάνει και τα tools τα έχουμε τελειώσει. Μόνο τέτοιο θα το χρειαστώ, το μη τρέχω, ναι. Το Iron αυτή τη στιγμή μόνο για Anvil, για να ενώσω τις πανοπλίες, να τις κάνω καλύτερες και όλα αυτά. Και pickaxe και όλα. Τέλος πάντων. Θα είναι πολύ δύσκολο, σκέφτομαι μόνο που θα πάω στο Nether. Θα πεθάνω σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση να αντέξω. Άμα αντέξω, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν μπορώ να αντέξω πάνω από 3 επεισόδια, 4 χωρίς να πεθάνω. Εδώ πέθανα στην επιβίωση. Δεν πεθάνω εδώ πέρα. Πολύ δύσκολο, εντάξει, τέλος πάντων. Είμαστε έτοιμοι να πάμε, πιστεύω, ναι, πάμε. Έτσι, μπαμ. Εδώ, βάλει και εδώ. Ωραία, δεν έχει γιατί δεν έχει mob για κάποιο λόγο. Ωραία. Όχι, τι έκανα. Το χρειάζομαι το νερό. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Το χρειάζομαι για να ενώσω με obsidian για να πάρω άμα βρω διαμάντια. Αλλά ακόμη δεν έχω βρει διαμάντια, άρα τέλος πάντων θα βρούμε κι άλλο νερό. Ωραία, μου σπάει το pickaxe. Πάμε λίγο προς τα πάνω. Έχει iron. Το πάρω. Ωραία, δεν έχω χάσει ούτε μια καρδιά μέχρι στιγμής. Αλλά αυτό δεν κολλάει κάπου γιατί κοιμίζουν πάλι, όμως είμαι πολύ προσεκτικός μέχρι στιγμής. Παίζω πολύ έτσι safe. Ωραία, ωραία. Άμα ακούτε φωνές απ' έξω, ναι, sorry, απλά κάθονται έξω το σπίτι και φωνάζουν. Ωραία. Θα πάρω όλα εδώ πέρα. Και ακούω ζόμπι. Ωραία, και πρέπει να βγούμε οπωσδήποτε για φαγητό γιατί έψα για mine τώρα και άντε να ξεκολλήσω από εδώ. Τόσα πράγματα που βρίσκω. Ωραία, από iron θα έχουμε για μια ζωή iron, τόσα που έχουμε βρει. Αν και δεν το χρειαζόμαστε. Εντάξει, τέλος πάντων. Όχι, δεν σπάει με το πέτρινο, τι είμαστε. Ωραία, έχουμε βρει αρκετά τέτοια. Πάμε λίγο πίσω εκεί πέρα στη βάση μας που είχαμε. Και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πόσα λεπτά κάνω βίντεο. Πρέπει να πάω να δω. Όμως δεν να κόψω και το βίντεο. Τι ώρα ξεκίνησε δεν θυμάμαι καν. Τέλος πάντων, θα κρατήσω, θα κάνω το mine και όσο πάρει δεν πειράζει. Όχι, θα το πάρω μαζί κάτω. Ωραία, θα κάνω λίγο το κράνος και τα εργαλεία. Κάνω ένα axe, τέτοιο. Και θα τα βάλω παπ. Κόμπλε. Αυτό φόρατο. Και πάμε κάτω για mine. Ωραία, πάνω εδώ ένα λεπτό λίγο πώς λέω βίντεο. Οκ, επέστρεψα. Καθώς κάνουμε 23 λεπτά βίντεο. Είναι πάρα πολλά. Κυριολεκτικά είναι πάρα πολλά, όμως θα συνεχίσω. Δεν πειράζει, θα κάνω κάπου στα 32 λεπτά βίντεο. Γιατί έτσι θέλω να είναι μεγάλα τα βίντεο. Ωραία, ναι, κατεβαίνω κάτω γρήγορα. Δεν έχω πάρα πολύ χρόνο ακόμη, πρέπει να κλείσω το βίντεο. Αλλά θα το κρατήσω. Ό,τι να είναι, δεν πειράζει. Αφήστε με. Αυτή τη στιγμή πρέπει, βιάζομαι κιόλας να το κλείσω. Αλλάζω θέμα, εντάξει, αλλάζω θέμα, τέλος. Γιατί άμα το συνεχίζω. Ωραία. Δεν έχω κάτι άλλο να πω τώρα. Απλά θέλω να κατεβώ αρκετά κάτω να βρω. Όχι κι άλλο. Δεν μπορώ. Το λυπάμαι, το αφήσω κιόλας. Ωραία. Πάω και από εδώ. Έλα. Και λογικά τώρα που είναι Πάσχα, έχουμε τελειώσει τα σχολεία για την ακρίβεια. Θα βλέπετε κάθε μέρα βίντεο. Κάθε μέρα. Κυριολεκτικά. Δηλαδή, χθες ανέβηκε βίντεο, θα ανέβηκε. Όχι, ανά μία μέρα κενό. Εντάξει. Να προλαβαίνει να τα βλέπετε κιόλας. Γιατί άμα το ανεβάζει κάθε μέρα, όλοι δεν προλαβαίνει να βλέπει το άλλο, βλέπει άλλο, χάνει επεισόδια και ναι. Ωραία, είμαστε λέει ερέντικα. Και τώρα είμαστε εδώ για να βρούμε διαμάντια. Και χάνει το επεισόδιο άλλος και μπορεί να μπερδευτεί έτσι. Δηλαδή, ανεβάζεις, βλέπω κάποιους, οι οποίους ανεβάζουν κάποιους μεγάλους YouTuber, εντάξει,
που ανεβάζουν βίντεο ανά 3 ώρες, 4. Και δεν προλαβαίνει να δει το προηγούμενο βίντεο, άλλος αμαργίζει, δηλαδή δεν δει μια μέρα. Τι θα κάνει, θα έχει να δει 800 βίντεο. Πρέπει να προλάβει ο άλλος να... Δεν προλαβαίνει ρε, να τα τελειώσει, να δει το βίντεο, να δει αυτό το επεισόδιο και μετά να δει και το άλλο. Και είναι κάπως, ναι. Άμα κάνεις όμως κάθε ανά μια μέρα κενό, πιστεύω εντάξει είναι το καλύτερο. Ωραία, βρήκα iron. Τι iron, τα έχω μπερδέψει. Ακούω νερό. Ωραία. Αυτό που βρήκα ήταν redstone. Μπερδευτούμε. Ωραία. Εγώ αφού κλείσω το βίντεο μετά, σε λίγο, σε 5 λεπτά περίπου, το κρατήσω 30 λεπτά. Αφού τελειώσω το βίντεο δεν θα παίξω μόνος μου, απλά μόνο μπορεί να βάλω να ψήνονται τα πράγματα και όλα αυτά. Μπορεί να κάνω λίγο να συνεχίσω mine, πολύ λίγο μόνος μου, να βρω κανένα διαμάντι ακόμη, άμα βρούμε. Αλλά πρέπει να το κλείσω το βίντεο με διαμάντι. Δεν γυλάει τώρα έτσι. Πρέπει να βρω διαμάντι και μετά να κλείσω το βίντεο. Δεν μπορώ, δεν γίνεται. Ακούω και λάβα που είναι πολύ καλό, γιατί όπου έχει λάβα ξέρω ότι έχει και διαμάντια κοντά. Ωραία. Και επίσης να βάλω ένα πράγμα που είναι music, αυτό. Και ακούμε, να, βλέπετε άμα δείτε δεξιά στην εικόνα κάτω, φαίνεται ένα πράγμα που ακούει τους θορύβους. Τι ακούω κι εγώ. Να τα διαμάντια μας. Τα βρήκαμε. Και τι είναι αυτό το πράγμα. Ωραία, ναι, τα είδα τα διαμάντια, μη με κράξετε. Απλά κοιτάω λίγο να δω τι άλλο, όχι πάνω τα πάρω. Δεν κάθομαι άλλο. Δεν έχω φαγητό. Υπέροχα, θα πεθάνω από την πείνα. Και εδώ είναι hardcore και πεθαίνεις. Πάω να πάρω γρήγορα τα διαμάντια. Μην μου τα πάρει άλλες. Και είναι 1, 2, 3. Να πάρει. Γιατί μια ένα στην, γιατί μόνο 3. Τα τέλος πάντων, αφού βρήκαμε είμαστε ικανοποιημένοι. Αυτό το βάλω εγώ είναι τίποτα πράγμα. Έχω ψήνει κανένα spawner. Όχι, εντάξει, εγώ. Φύγε. Είναι spawner. Ωραία. Θα το κρατήσω. Δεν πεθαίνει. Γιατί σπάω άρο κλικ. Ωραία. Γιατί σπάω άρο κλικ. Βάλε torch. Ωραία. Gold. Name tag. Αυτό το χρειαστώ. Πάρε και το δίσκο. Όλε. Iron. Golden apple. Και αυτό το παίρνω. Πάρε και το pumpkin. Και τη σέλα. Την ακραία πάρτα, ναι. Γιατί θα τα χρειαστούμε. Και το spawner το κρατάμε εννοείται. Το spawner το κρατάμε για... Λογικά θα το κάνουμε XP farm. Θα το φτιάξουμε εμείς κάπως. Ωραία, πρέπει να κλείσει το βίντεο οπωσδήποτε. Και ναι, αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Πιστεύω να σας άρεσε. Να σας άρεσε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου. Φτάσαμε και τους 50 συνδρομητές. Ωραία. Λογικά εγώ τώρα θα συνεχίσω λίγο, θα καθαρίσω λίγο τη σπηλιά. Θα βγω έξω να μαζέψω λίγο food. Και στο επόμενο επεισόδιο θα βγούμε στην επιφάνεια. Θα δείτε, θα σας δείξω λίγο τι πάνω κάτω τι έχω κάνει και ναι. Άρα τα λέμε, συνεχίζω εγώ mine και ναι, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.